σχόλια swingers στο Google. Κατεβήκατε όλοι οι μπουρτζόβλαχοι, όλοι οι επαρχιώτες και μάθατε τι είναι το swingers. Που άμα ρωτήσεις τι είναι το swingers σε ένα βορειοϊπειρώτη θα σου πει «Ας το άλλο σου γαμίσει τη γυναίκα». Οπότε πάμε. Ο Τούρκη λέει: ήρθα την Παρασκευή στις 11:45 και το μέρος ήταν άδειο. Δεν το συνιστώ σε κανέναν. Διαβάστε τα υπόλοιπα σχόλια, είναι από φίλους του ιδιοκτήτη και γείτονες. Ο άνθρωπος είναι αξιοσέβαστος, αλλά δεν υπήρχαν ανθρώποι. Πηγαίνετε στη Βικτόρια. Τα πορνεία εκεί κοστίζουν 20 ευρώ. Είναι πολύ καλύτερα από αυτό. Σαν να σου λέει: ήρθα εδώ να σπρώξω, αλλά δεν με αφήσαν. Και έδωσα και ένα πενιντάρι. Ο Βαγγέλης λέει: μπορείς να πιεις το ποτό σου και να δεις τι γίνεται. Καλό όμως είναι όποιος πάει να πάει αποφασισμένος. Το να πάω μόνο και να δω και να μην συμμετάσχω είναι λίγο μαλακία. Έρχεστε και μας χαλάτε την πιάτσα με λίγα λόγια. Εμείς ήρθαμε εδώ μετά και τα γάνια όρθια και δεν μας αφήνετε. Σας πιάσαν οι ντροπές. Η Άση λέει: το μαγαζί είναι ονόβιο και πασίγνωστο στο ανάλογο κοινού του. Το εκτιμώ και το αγαπώ για το προφίλ και την κατηγορία του. Ωστόσο, θεωρώ ότι χρειάζεται μια καλή ανακαίνιση και σίγουρα διαφορετική διαρρύθμιση του χώρου. Δεν είναι δυνατόν να μην μπορεί να βάλει το feng shui σου σωστά και να φεύγει από εκεί με κακή ενέργεια. Το ποτό του άξιο, η εξυπηρέτηση ζεστή και πάντα φιλική. Το μεγαλύτερο του μειονέκτημα είναι η έλλειψη καθαριότητας και είναι μεγάλο κρίμα. Ωστόσο, προσωπικά δεν σταματάω να το επισκέπτομαι και να το στηρίζω, αλλά η αλήθεια είναι ότι έπρεπε να δοθεί περισσότερη προσοχή στην καθαριότητα και υγιεινή του χώρου, ειδικά κατά τη διάρκεια τη λειτουργία. Με λίγα λόγια σου λέει ότι θα πας, θα κολλήσεις τα κονδυλώματά σου, αλλά εγώ συνεχίζω. Έχω κάνει 7 καθιασμούς και δεν σταματάω να πηγαίνω. Γιατί είναι τα νοσοκομεία. Ο Σώτης λέει: καλό μαγαζί, αλλά υποτίθεται ότι είναι για ζευγάρια. Για με ΕΙ. Ήταν δύο ενοχλητικοί τύποι με ήττα στο τέλος. Ένας με κίτρινη μπλούζα, άχαρος μόνος του, που έμενε μέσα στα ζευγάρια και ενοχλούσε. Ούτε καν ρωτούσε. Και έβγαζε αυτό. Ποιο είναι αυτό. Και ακουμπούσε. Τι ακουμπούσε. Ήταν ένας άλλος με μαύρα γυαλιά. Δεν ενοχλούσε. Όπου πηγαίναμε ερχόταν από πίσω μας. Δεν μας ρώτησαν να ενδιαφερόμαστε. Εδώ είναι πολλά τα διλήμματα. Ο ένας με την κίτρινη ενοχλούσε. Ο άλλος με τη μαύρη δεν ενοχλούσε, αλλά δεν μας ρώτησε. Τελικά ποιον θέλανε. Η Αναστασία λέει: μου άρεσε πολύ, ωραία μουσική, τιμές κανονικές, είχε αρκετά ζευγάρια. Με εντυπωσίασαν οι ξηροί καρποί. Σε ατομική συσκευασία. Ήταν η πρώτη μας εμπειρία, περάσαμε καλά και θα ξαναπάμε. Σου λέει η κοπέλα: δεν πάνε να γαμηθείτε. Εγώ ήρθα για τα ξηροκάρπια. Αυτά μου άρεσαν, αυτά θα φάω. Ο Νίκος λέει: ανταλλαγή ζευγαριών. Δεν έχω ξαναδεί αυτό που αντίκρισα. Η Καταρζίνα λέει: πολύ ωραίο μαγαζί, γλυκό, καλές σερβιτόρες, καλή κοπέλα στη βάρα. Γλυκό μαγαζί, ωραία τραγούδια. Απλά καλά περνάω και αλλά πολύ ωραία. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Ο Τράβης λέει: η σύζυγός μου και εγώ είμαστε από τη ΣΥΠΑ. Από τη στιγμή που φτάσαμε, μας φέρθηκαν σαν βασιλιάδες. Η μπάρμαν μας έφερε σφραγισμένη ανάμεικτη μερίδα ξηρών καρπών. Τι γίνεται με τους ξηρούς καρπούς, ρε μαλάκα, καθώς και μερικά νερά. Μας έβγαλε τα ποτά ακόμα πιο γρήγορα. Σφαίρα η μπάρμαν. Το εσωτερικό του κλαμπ είναι ακριβώς αυτό που ελπίζετε να δείτε στην Αθήνα. Πολύ ελκυστική πελατεία. Ο Μάριος ο ιδιοκτήτης μας σύστησε σε μερικούς από τους αμώνες. Έκανε το κονέ. Μας έκανε να νιώσουμε τόσο άνετα εκεί. Περάσαμε επίσης καταπληκτικά στα πίσω δωμάτια τα 2 βράδια που ήμασταν στην Αθήνα. Συνιστώ ανεπιφύλακτα το κλαμπ σε όποιον θέλει να κάνει lifestyle. Τι εννοεί lifestyle? Μήπως θα γίνεις η Ιωάννα Τούνη, ο Χάρης ο Σιανίδης? Θα υπάρξει και part νούμερο 2.